Berliner. Ich bin ein Berliner. Ja. Ma da, nicht hier. Wasser. Der Motor wird mehr bald. Γεια σου Ανδρέας. Νεύρα, Ανδρέας. Γιατί? Καλό του ναι. Άφησε τον ρε παιδί μου. Καλή όρεξη, καλή όρεξη. Καλή όρεξη. Γεια σου Γιάννη, τι κάνεις? Αυτός είναι ο μπαμπού. Καλά. Γεια σου. Τι κάνεις? Καλά, καλά. Όλα καλά? Όλα καλά. Γεια σου. Καλά. Φεφή και Δημήτρη, γεια σου. Γεια σου. Ναι, καλά. Heute gibt es viel zu tun. Γεια σου Χρήστο! Γεια σου, Τι κάνεις? λίγο.